με το φίλο μου τον Άλεξ εδώ πόσο κάνει τουρίσμο με τα Corvette C7 του 14. Για να δούμε πόσο καλά θα πάει αυτό. Αυτό είναι free practice, όχι qualifying ούτε αγώνας. Μην νομίζετε ότι είμαι τόσο άγστος. Ρε, ρε! Οκ, ελπίζω να ακούγεται το άλλο και να μην φαίνεται ότι μιλάω μόνος μου. Το practice γύρω... Ρε, κόλλα σου! Ρε! Γιατί δεν έχω βενζίνη! Ούτε εγώ! Ρε! Ρε! Έχω για όλα 0,2 γύρους! Και εγώ! Ρε μπρο! Γιατί δεν έχουμε βενζίνη κατά... Γιατί είχα 15 βενζίνη είχα τον αρχής, τώρα έχω 2! Ναι, δεν ξέρω γιατί είστε κατάλαβες. Πρέπει να μπω στα pits! Εγώ μπήκα. Μη φάω πέναλτι με το Παναγί. Ω! Drift! Drift! Έλα γεμίστε χοντρή! Don't change, αρχίδε μου. Δεν παίζει να χωράμε τόσο λίγο ρε. Όχι, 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 δεν γίνεται. Χωράμε. Έχεις βάλει 10 γύρους. Και χωράμε 7,5. Οκ. Νομίζω ότι θα είναι χειρότερα. Γιατί έφαγα ποινή. Τι έκανα εγώ. Εν τω μεταξύ δεν έχουμε αρχίσει ακόμα τον αγώνα. Ναι, practice είναι αυτό, ξέρω εγώ. Πρώτη ταχύτητα. Έφαγα και εγώ ποινή. Δεν χρειάζεται να πάω πρώτη, δεύτερη πρέπει. Άκυρο πρώτη. Κάνουμε κανένα λάπ εδώ πέρα και μετά θα αρχίσει όλο το qualifying γιατί αλλιώς θα... άκυρο, δεν βρίζω στο βίντεο. Θα γαργαληθούμε και οι δύο στον αγώνα. Ναι. Άντε τώρα, σε βλέπουμε μικρά παιδάκια. Πώς τολμάς. Καλά, όχι ότι θα βάλω επιλογή made for kids ή όχι. Ναι, αλλά εντάξει, άλλα αυτά. Φρένο ρε, σταμάτα! Σταμάτα ρε! Ρε, φρένο ρε γαμώ! Θα βάλω πολλά beeps σε αυτό το βίντεο. Λίγα. Και σε μένα μπορεί να χρειαστεί. Ρε! Εντάξει. Άμα είχα κάνει σβούρα. Και περιμένουμε τώρα εδώ ποινή. Τι ποινή, 3. Έφυγα. 3 δευτερόλεπτα. Μη! Εντάξει, μια χαρά είμαι. Πήγαν καλή σβούρα. Οκ, έχεις το qualifying και ό,τι γίνει. Γιατί είμαι με την πρώτη σε αυτή τη στροφή. Κάτσε να βγάλω τη σκάλα από την μούρη μου. Πες μου δεν θα έχουμε πάλι βενζίνη, θα σκοτώσω ρε. Δεν έχουμε! Δεν έχουμε βενζίνη! Θα πρέπει να μπούμε στα πίτσα από τώρα! Άμα πρέπει να μπούμε όντως στα πίτς ρε. Πρέπει να μπούμε όντως στα πίτς! Δεν έχουμε βενζίνη! Σου έρχομαι Λίτζ γρίας. Έλα εδώ ρε. Όχι, κλειστό το έχω την Οπα! Οπα! Δεν οδηγάω καν εγώ, τον drive έχω βάλει, θέλω να με ζημίσεις. Auto drive. Απλά έκανα pause. Οκ. Και πάλι. Όχι πάλι, μη φύγω. Drift πάλι. Γιατί έβαλα σκληρά ρε.
Ρε! Θα μου πεις δεν έχει άλλο το... Ωραία! Έφυγα! Το έχω βάλει κάτω-κάτω το fuel consumption, απλά για να μπορούσα να βγάλω όλη τη γύρα. Α, καλά! Κοίτα για πόσους γύρους έχω ρε, εγώ μπαίνω στα pits. Δεν έχω άλλο βενζίνη. Έφαγα ποινή επειδή έσκασε στον τοίχο ρε. Δεν παίζει. Οκ, μου αλλάζουν λίγο τα λάστιχα. Εμένα. Αν και πάλι σκληρά θα βάλουμε. Αυτό. Πώς σε πέρασα? Τι? Πού πας? Οκ, μπήκα εδώ. Θα το γεμίσω ξέρω εγώ για 2 λάπ. Αφού 10 laps δεν έχουμε. Qualifying είναι αυτό, μπρο. Α, οκ. Εγώ το γέμισα για 4,5. Εγώ έχω 67. Εγώ το γέμισα για 2,3. Γιατί έχω 67. Είναι ο Weber. Υπολογισμένο. Τι, τώρα έχω πει 8 δεύτερα. Τι? Πριν είχα 5. Θα σε στείλω στον τοίχο. Νομίζω έκοψες και το pit lane και έσκασες και στον τοίχο. Εντάξει, αυτό υγεία. Ποιος νοιάζεται Ο γι' αυτό? τοίχος νομίζω είναι 5 δεύτερα. Ναι, ο τείχος είναι 5. Και τα άλλα νομίζω είναι 3, αλλά... Ναι. Έλα ρε μπρο. Έρχομαι. Στα Να πρώτα μπουκάλια ακριβώς. και μέσα από το τηλεφώνι. Έρχομαι! Όπα, Τα φρένα του! Στρίψε! Anyway, Όπα ρε! αυτός ο αγώνας θα πάει πάρα πολύ καλά. Ναι, με αυτά τα αμάξια, αμαξάρες. Ρε! Πάλι drift! Chevrolet νομίζω έφτιαξε drift αμάξο! Τι είναι αυτό ρε! Έφυγε εκτός με τον... Σε είδα πίσω σου ήμουν, πήγα να Όλο σε πάρω drift κιόλας. αμάξο. Σίγουρα δεν drift αμάξο. Εγώ έχω ένα drift άμαξο στον γκαράζ μου. Αυτό. Όχι, Άντεξ. Αυτό παίζει όμως. σταμάτα ρε. Κάτσε. Εσύ δεν έχεις πίνει. Δεν έχω. Α, καλά. Εγώ έχω άλλα Καλά, μπάγκερε, 3, πάλι 2, 1. Φύγαμε. Οκ, πάμε για qualifying live και τι γίνει τώρα. Ωραία, θα έρθω. Μη κάνεις drift πάλι. Αυτό το αμάξι δεν θέλει τερμαγκάζι να το πατάς. Όταν έχεις στρίψει. Γιατί μετά φεύγει. Drift. Εγώ νομίζω το έχω βρει λίγο και τώρα πες να το γουσούζεψα και να φύγω στην επόμενη στροφή, αλλά... Μπρε. Ναι, εγώ το βρήκα. Σου έρχομαι λίγο μπρο. Μπρο, ακόμα στο qualifying είμαστε, τι εννοείς μου έρχεσαι. Α, καλά έφυγα. Δεν πάτησε φρένο το Xbox. Ρε μπάγκαρε, πάλι το Xbox δεν παίζει. Όχι. Εμείς που δεν μας έκανε από Xbox. Εν τω μεταξύ τώρα στο βίντεο παίζει να τι λένε αυτοί για το Xbox. Μπάγκαρε πάλι ρε μπρο, τι να κάνουμε. Drift. Το έχω βρει, αλλά... Το έχω βρει πως κάνει drift. Και έχω καταλάβει το κόλλο drift του. Ναι, βλέπεις το ελέγχω τώρα. Επίσης εγώ που παραλίγο να φύγω στον τοίχο. Πρέπει να κάνω Blair το όνομα.
Μπρο! Γιατί πήγα ένα δευτερόλεπτο ποινή. Τι έκανα. Δεν ξέρω. Μπρο, οδηγούσα σε ένα δευτερόλεπτο ποινή. Δεν ξέρω τι βλακία έκανες. Οκ. Host menu. Όχι chat. Host menu. Starter. Ωραίο. Event settings syndrome. Πάλι αυτό ρε, είναι drift άμαξο, δεν γίνεται αυτό ρε. Νομίζω πρέπει να κάνεις blur out το όνομα. Έχεις κλειστά τα assists. Ναι. Κοίτα λίγο. Τι! What? Το βάλα στο link και πρέπει να μπω πίτσι στο φωτολάβρο. Άλλη. Πρέπει να μπούμε pit stop σε αυτόν τον γύρο, δεν πέτσει ρε. Έλα μάγκα. Get out. Clean racing. Πολύ, πολύ. Παρακολουθείτε εδώ πέρα πολύ clean racing. Μη φύγω στον τοίχο. Nice. Ρε. Νομίζω σ' άκουσα να κάνει λίγο drift εκεί πίσω. Να μπρο, τι λες ρε, εγώ drift. Τι σημαίνει το drift? Επίσης εγώ πριν λίγο ρε, drift άμαξο! Α, καλά, 10 laps, μπάγκαρε πάλι το Xbox. Δεν θα μας στάσει η βενζίνη για ένα lap. Εμένα μου φτάσε τώρα, αλλά πρέπει να μπω τώρα στα pits. Επειδή το Ναι, βάλα κι εγώ. στο γαμμένο lean. Μηδέν 0,1 γύρους ακόμα! Άια. 0,3. Εγώ έχω 0,1. Θα φτάσω καν στα pits. Μην αλλάξεις καν τα tires σας. Τώρα. Και stick Ναι, τους χωρίς αλλαγή. Will not care. Πρώτο λάπο. Ακριβώς! 0,0 γύρους έχω ακόμα. Όχι, άκυρα έχω 0,1 ακόμα. Καλά θα πάει αυτό. Έλα όμως 10 ώρες. Εντάξει, έφτασε χοντρός. Δεν έφτασε. Τώρα έφτασε. Γεμίστε ρε! Εντάξει. Πάμε. Πόσους γύρους? Τι? Πρέπει να ξαναμπούμε pits. Α, καλά. 6 γύρους. Με το ζόρι. Εμένα μου βάλανε 7,5. Εμένα είναι 6,5. Πώς είναι ήδη 7,1, ήταν 7,3 πριν κάτι δευτερόλεπτα. Έρχομαι τάμπουρα. Drift. Δεν θέλω να το προσουζέψω, αυτό το live έχει πάει υπερβολικά καλά. Αυτό σημαίνει ότι θα γίνει και στους δύο. Γιατί και εμένα αρκετά καλά έχει πάει, σχεδόν σε έχω φτάσει.
σχεδόν έχει φτάσει, έχουμε 7 δευτερόλεπτα διαφορά. Ναι, δεν είναι... Πίστεψε με, είναι λίγο λιγότερα από ότι 7. Βέβαια, άμα δεν υπήρχε και αυτή η κολοστροφή που φεύγω όλη την ώρα. Α, δεν μπορώ καν να αλλάξω το brake balance. Καλά θα πέθα. Πάλι, τι έκανα πάλι. Και Ένα δευτερόλεπτο ποινή. Επειδή... ξέρεις τώρα, επειδή είσαι πολύ αργό... Όχι, επειδή έφυγα από τα όρια υποτίθεται. Ναι, καλά. Επίσης εγώ που δεν βγήκα καν έξω από την πίστα. Επίσης, τα αμάξια είναι τα Corvette C7 το 14, δεν ξέρω αν το είπα καν, δεν ξέρω αν το είδε κανείς. Μπρε. Είπες ότι είναι... Και οι δύο τα οδηγάμε stock. Είπες ότι οδηγάμε σε Chevrolet, δεν είπες τι Chevrolet. Ναι. Και οι δύο τα οδηγάμε stock, ίδιο χρώμα και δεν έχει καμία διαφορά, είναι pure skill αγώνας. Τουλάχιστον εγώ δεν το έχω αναβαθμίσει, δεν ξέρω για την Alex. Ούτε εγώ. Τι είναι να βαθμίσεις αυτό ρε. Το drift του. Μου φαίνεται βέβαια να είχαμε πάει να αγοράσουμε soft στην παγώνα. Ναι. Φεύγω κάθε 3 δεύτερα σε κάθε στροφή. Με drift. Εκτός όχι. Βασικά μπορώ να φύγω εκτός με το drift. Ένα δευτερόλεπτο ποινή. Wow. Ναι, πολύ ώρα κράτησε αυτό. Αν ναι, θυμάστε άλλη φορά που είχαμε, ξέρω εγώ, ένα λεπτό και 40 δευτερόλεπτα ποινή. Ή 2 λεπτά, πόσο ήταν, δεν θυμάμαι. Με τα Tomahawk. Ναι. Δες του κάναμε 350.000 φορές στον τοίχο. Εν τω μεταξύ το lap που έκανα μόλις τώρα ήταν περίπου όσο γρήγορο ήταν το lap μου στο qualifying, είναι... Ένα δευτερόλεπτο διαφορά έχει. Μισό. Drift. Ρένο! Εγώ ξέρω εγώ lap 7 θα μπω πάλι στα pits. Εγώ θα μπω όταν δεν έχω άλλο βενζίνη. Φρένο! Εν τω μεταξύ αυτό το lap που έκανες και εσύ το καλύτερο το 1.51. Εγώ έκανα 1.56 που είναι το καλύτερο μου. Και τώρα θα κάνω 1.48. Άμα κοιμηθώ και ξυπνήσω. Από όνειρο. Ναι. Είμαι ήδη 1.10. 1.12. Όπα, παίζει ρε. Παίζει όντως να γίνει. Τεράστιο lock-up και είμαι στο gravel trap. Nice. Όσο βλέπω. Το ότι αυτό παίζει να είναι κάτω από 2 λεπτά πάλι. Ναι, είναι. Άκυρα. Έλα, 1.48, 1.49, 1.50. Έκανα γρηγορότερο γύρο. Nice. Και W. έχω 5 δευτερόλεπτα ποινή. Nice. Καλά. Nice. Και κάπως έτσι νίκησες. Ναι ρε. Εγώ πώς έπερασα ένα 14 δεύτερα πίσω.
Ναι, όχι, και 5 δεύτερα ποινή, ξέρω. Ναι. Και έχω και Μπορώ να πάρω. damage. Τι. Όπα! Μη φύγω έξω. Το ντριφτάκι. Από ό,τι βλέπετε δεν είμαστε και καλύτεροι οδηγοί. Ναι. Αυτό θα είναι πιο αργό λαπ. Αλλά υγεία! Επειδή περνάω το Μαρινάκι! Αλτάμπουρα. Καλά, μου πέρναγες εδώ πέρα ούτως ή άλλως. Ναι. Ναι, αυτός είναι λίγο πιο αργός, 1.52. Εμένα ήταν 1.59, τι εννοείς. Κάτω από 2 λεπτά, είδες. Εν τω μεταξύ τώρα έχω damage και το αμάξι μου στρίβει μόνο το δεξιά, αλλά... Nice, perfect. Τώρα δεν ξέρω αν συναντιόμαστε καν στις στροφές. Μάλλον, ναι. Ξέρεις κάτι, εγώ πάω από τώρα στα πίτς, ρε. Οπα, παραλίγο να σκάρω στον τοίχο. Έχω ένα δευτερόλεπτο πέναλτι. Τι έχεις? Ένα δευτερόλεπτο πέναλτι. 1.47 μπρο. 1.47. Εγώ μπήκα στα πίτς. Για να μην τα έχω για μετά. Εγώ σε αυτό το λάπ θα μπαίνω. Καλά, καλύτερα που είσαι μπροστά τώρα για να μπεις μετά και να φύγω εγώ μπροστά. Μπουμ. Οκ, έφυγα. Τώρα έχω αρκετά για να τελειώσω τον αγώνα. Ελπίζω δηλαδή πάντα. Και έχω 3 δευτερόλεπτα ποινή επειδή επειδή μην πω τι κάνε. Αντάξει, δεν είναι καν τόσο πίσω, ρε φίλε. Πρέπει να θέμα αρκετά πίσω. Εσύ θα μπεις αυτό εδώ το lab. Ναι. Άκα. Ή ήταν πολύ έξυπνο αυτό που έκανε, πολύ χαζό. Έλα ρε, και άμα δεν έβαινα αυτό το lap θα έκανα πάλι fast. Α, όχι, έχω πέναλτι, σωστά. Πόσα δευτερόλεπτα? Ένα. Α, πολύ ρε. Μπρο, δεν έκανε τίποτα αυτό κυριολεκτικά. Box. Μπήκε στα pitch. Ναι. Εντάξει, εγώ έχω 3 δευτερόλεπτα πέναλτι. 1, 2, 3. Ναι, έλα, Έφυγα. τελειώνεται όμως, ρε μπρο. Δεν έχεις πάει καν και έτσι.
Όχι. Δεν έχω πάει καν εκεί. Έτσι, τώρα πήγα. Ο Μπρο τώρα έφτασες εκεί. Έτσι, βάλτε και Εγώ- την τώρα. Οκ, φτάνει. Μην κάνετε ρηπέ. Περνάσαι! Αλήτη, δεν το έχεις γκαζώσει. Εντάξει, μια χαρά ήτανε. Το undercut δεν δούλεψε και πολύ καλά, αλλά... Πολύ καθαρός αγώνας, κυρίες και κύριοι. Θα είχε δουλέψει... Ρε... Θα είχε δουλέψει άμα είχα κάτσει να μου φτιάξουν όντως το damage. Αλλά εντάξει, αντέχω, δεν πειράζει. Πιο σημαντικό είναι να σε νικήσω. Ω, έφυγα πάρα λίγο έξω. Μπρος στο λέω, αυτό είναι drift, άμα ξέρω, δεν γίνεται αλλιώς. Το μόνο πράγμα που κάνει είναι drift. Να τώρα ας πούμε σε είδα σε αυτή τη στροφή drift έκανες. Ναι, το ξέρω. Και εγώ drift έκανα. Όπα! Ή τα λάστιχα αυτά είναι τα αμάξι. Ή και τα δύο. Είναι αυτό. Πες να μην χρειαζόταν καν να χαλάξει λάστιχα, αλλά... Δεν χρειαζότανε. Ένα 53. Φρένο ρε. Πάλι. Μαλαλακού στα βέστα. Εντάξει. Δεν πατάει φρένο, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ που είμαι ρε, επειδή δεν πατάει κόλλο φρένο. Και τόλουσα. Εντάξει ρε, ακόμα μπροστά σου. Πήγα από το να πηγαίνω πιο γρήγορα στην άμυνα 4 δευτερόλεπτα πιο αργός ρε. Τόσο πολύ τόλουσα. Εγώ είμαι 7 δευτερόλεπτα, what the heck. Τα δευτερόλεπτα πίσω, ναι. Αυτό το βλέπω. Το θέμα είναι σχεδόν σε έχω φτάσει. Και ήμουν αρκετά πιο πίσω. Όταν βγήκα από τα πίτσι, είχαμε διαφορά 1 δευτερόλεπτο. 2,5 μου λέγει εμένα. Εμένα μου λέγε 1. Μπρο, έφαγα μισό δευτερόλεπτο πέναλτι. Γιατί? Ignoring the track limit. Οκ. Μισό δευτερόλεπτο. Ένα πολύ μικρό lock-up. Πάρα πολύ μικρό. Δεν μιλήσει κανένας. Και πολύ βενζίνη έβαλα τελικά.
Νομίζω άμα δεν το σνίξεις. Σου φαίνεται? Όπα! Τόλουσα. Όπα ρε γα... Το overseer. Εγώ τόλουσα. Τόλουσα πάλι. Δεν στρίβει. Κάνει drift αντί να στρίψει. Και τέλος. Και τέλος. Και είχαμε Άλεξ. Σου διέλυσα ελάχιστα. Ναι ρε μπρο. Τι ναι ρε μπρο, έχεις παίξει περισσότερο καντούρισμό από μένα. Ναι ρε. Πόσες Τι ώρες ναι, έχεις ρε. παίξει? Wait. Εγώ 25. Το θέμα είναι, Όπα. εσύ παίζεις και φένα 25. Είναι αυτό που κολλάει με το Τι θα- servolet που το Πόσες κάνουμε φορές τώρα. θα πάμε? Αυτό ρε. Αυτό. Ναι, Μετά θα πάμε και GT όμως κάποια στιγμή. ναι, κάποια στιγμή. Ωραία, έχουμε και πολύ βενζίνη τώρα. Ναι. Όπως βλέπετε. Και τέλος πολύ. πάντων, τέλος για αυτό το βίντεο. Άμα πάμε OGT θα τραβήξω άλλο. Και τέλος πάντων, πείτε τι θέλετε κάτω στα comments. Subscribe, τέλος. Τα λέγαμε. Καλά,